Στην καρδιά της ανθρώπινης ιστορίας, το φαγητό δεν ήταν ποτέ απλώς ανάγκη. Ήταν σύμβολο εξουσίας, πολιτισμού, ακόμα και ματαιοδοξίας. Από τις αγορές της αρχαίας Περσίας μέχρι τα βασιλικά τραπέζια της Ευρώπης και τις σύγχρονες δημοπρασίες εκατομμυρίων στην Ιαπωνία, ορισμένες τροφές κατέχουν ένα ιδιαίτερο ρόλο. Δεν καταναλώνονται για να θρέψουν, αλλά για να εντυπωσιάσουν, να επιβεβαιώσουν κύρος ή να διατηρήσουν μια σπάνια παράδοση. Στο σημερινό βίντεο ερευνούμε 5 από τις πιο ακριβές τροφές στον κόσμο, όχι μόνο λόγω της γεύσης τους, αλλά εξαιτίας της σπανιότητας, του τρόπου παραγωγής και των θρύλων που τις περιβάλλουν. Το χαβιάρι είναι ένα από τα αρχαιότερα σύμβολα πολυτέλειας στον κόσμο, αλλά το αρμάς, που στα περσικά σημαίνει διαμάντι, ξεχωρίζει από όλα τα υπόλοιπα. Το αλμάς προέρχεται από τον μπελούκα οξύριχο, ένα αρχαίγωνο ψάρι που μπορεί να ζήσει μέχρι και 100 χρόνια. Τα αυγά του, όταν προέρχονται από θηλυκά άνω των 60 ετών, αποκτούν ένα ανοιχτό, λευκό-χρυσό χρώμα και λεπτή βουτυράτη υφή. Η επεξεργασία τους γίνεται με ελάχιστο αλάτι, χωρίς συντηρητικά, σε ειδικές εγκαταστάσεις στην Ισλανδία υπό αυστηρές συνθήκες. Ένα κιλό αλμάς μπορεί να κοστίσει πάνω από $25.000 και διατίθεται μόνο σε ειδικά επενδυμένα μεταλλικά κουτιά από 24 καρατίων χρυσό. Το χαβιάρι καταναλωνόταν ήδη από την εποχή των Περσών και των Βυζαντινών. Οι τσάροι της Ρωσίας ήταν φανατικοί λάτρεις του. Σήμερα η εξαγωγή μπελούκα καθιέρας στη ΣΥΠΑ έχει απαγορευτεί λόγω του κινδύνου εξαφάνισης του είδους, καθιστώντας το αλμάς ακόμα πιο δυσέβρετο. Το 2004 στο Λονδίνο, ένας Ρώσος συλλέκτης πήρε 40.000 λίρες για ένα κουτί αλμάς, όχι για να το φάει, αλλά για να το τοποθετήσει σε μια γυάλινη βιτρίνα. Όταν ρωτήθηκε γιατί, απάντησε: «Ορισμένα πράγματα δεν τρώγονται, φοριούνται σαν κοσμήματα». Η τρούφα δεν είναι φυτό, ούτε καρπός. Είναι ένας υπόγειος μύκητας που ζει σε συμβίωση με τις ρίζες ορισμένων δέντρων, κυρίως βελανιδιές, φουντουκές και λεύκες. Η λευκή τρούφα της άλμπα είναι η πιο αρωματική και ακριβή τρούφα στον κόσμο. Δεν καλλιεργείται, δεν αναπαράγεται σε θερμοκήπια. Μπορείς μόνο να τις ανακαλύψεις, και αυτό με τη βοήθεια ειδικών εκπαιδευμένων σκύλων ή και χείρων, που ειδοποιήσουν το αρωματικό της αποτύπωμα στο δάσος. Η τιμή της μπορεί να φτάσει και να ξεπεράσει τα 5.000 ευρώ το κιλό, ενώ μεγάλες τρούφες πωλούνται σε διεθνείς δημοπρασίες για δεκάδες χιλιάδες ευρώ. Το 2010 μια τρούφα 1,3 κιλών πουλήθηκε για $330.000 σε δημοπρασία στο Μακάο. Από τα ρωμαϊκά χρόνια, η τρούφα ήταν περιζήτητη για τις αφροδισιακές ιδιότητες. Στον Μεσαίωνα θεωρήθηκε δαιμονική και απαγορεύτηκε. Τον 18ο αιώνα επανήλθε στα τραπέζια των ευρωπαϊκών ναυλών. Ο Ιταλός εμπνευστής του φεστιβάλ τρούφας στην Άλμπα, Γιανκόμο Μόρα, ξεκίνησε τη δεκαετία του 30 να στέλνει τρούφες ως δώρο σε διάσημους. Μια φορά έστειλε ένα δείγμα στη Μερλίν Μονροέ. Η ίδια απάντησε με μια επιστολή όπου έγραφε: «Αν αυτό το άρωμα είναι η Ιταλία, τότε νιώθω ήδη εκεί». Στην ελληνική ύπαιθρο, συγκεκριμένα στην Νότια Κοζάνη, κάθε Οκτώβριο η γη γεμίζει με μοφάνθη. Είναι ο κρόκος ή αλλιώς σαφράν, ένα από τα πιο πολύτιμα καλλικεύματα στον κόσμο. Από κάθε λουλούδι εξάγονται μόλις 3 κόκκινες ίνες. Για 1 κιλό αποξηραμένου κρόκου χρειάζονται πάνω από 150.000 άνθη και η συλλογή γίνεται με το χέρι, αυστηρά πριν ο ήλιος τα μαράνει. Η τιμή της 5 με 9 ευρώ το γραμμάριο ή 2.500 με 3.000 ευρώ το κιλό. Ο κρόκος έχει ισχυρές αντιοξυδητικές, αντικαταθλιπτικές και ακόμη αντικαρκινικές ιδιότητες. Στην αρχαιότητα χρησιμοποιούνταν σε φαγητά, φάρμακα, βαφές και αρώματα. Στην αρχαιότητα ονομαζόταν ερυθρό χρυσάφι. Βρέθηκαν τοιχογραφίες στη Σαντορινή που απεικονίζουν τη συγκομιδή του από το 1600 π.Χ. Ο Μέγας Αλεξάνδρος φέρεται να χρησιμοποιούσε σαφράν για την επούλωση πληγών στις εκστρατείες του. Κατά τη Βυζαντινή περίοδο, ο κρόκος προσφερόταν σε ξένους πρεσβευτές ως δείγμα πλούτου. Μια φορά ένας Άραβας απεσταλμένος ανέφερε στα χρονικά:
Στη Κωνσταντινούπολη το κρασί και ο κρόκος μυρίζουν θεϊκά. Οι Έλληνες δεν τρώνε, προσφέρουν τελετές. Στη Ιαπωνία η εκτροφή ζώων είναι τέχνη. Ειδικά το Kobe Wagyu θεωρείται ιερό. Προέρχεται από ειδική ράτσα βοδιού, το Tajima Wagyu, που εκτρέφεται αποκλειστικά στην επαρχία Hyogo. Το ζώο πρέπει να έχει γεννηθεί, τραφεί και σφαγεί στην περιοχή, υπό ελεγχόμενες συνθήκες. Η διατροφή του περιλαμβάνει δημητριακά, μπύρα και πλούσια βότανα, ενώ γίνεται ακόμα και μασάζ για να διατηρείται ήρεμο και χωρίς στρες. Το Kobe χαρακτηρίζεται από υψηλή μαρμαροποίηση, λευκά νερά λίπους που διατρέχουν το κόκκινο κρέας. Βαθμολογείται με αυστηρή κλίμακα Α1 με Α5. Μόνο το Α5 Kobe θεωρείται κορυφαίο. Η τιμή ξεκινά από 400 έως 1000 ευρώ το κιλό. Το κρέας λιώνει στη γλώσσα στους 37 βαθμούς Κελσίου λόγω της σύστασης του λίπους. Δεν απαιτείται μαρινάδες ούτε σάλτσες, μόνο λίγο αλάτι και η σιωπή της απόλαυσης. Σε ένα ναό κοντά στο Kobe λέγεται πως ένας μοναχός απέρριψε την κατανάλωση του βοδινού ως ένα πολυδελές μυαρό κρέας. Όταν του το πρόσφεραν και δοκίμασε, απάντησε «Αν αυτό είναι αμαρτία, τότε η Νιρβάνα δεν αξίζει τόσο πολύ». Το Yubari King είναι πεπόνι, ναι, αλλά δεν καλλιεργείται, δημιουργείται. Η παραγωγή του γίνεται μόνο στη μικρή πόλη Γιουμπάρι, στο νησί Χοκάιτο. Κάθε φυτό επιτρέπεται να αναπτύξει μόνο ένα καρπό, ώστε να απορροφήσει όλη τη θρέψη. Οι αγρότες φροντίζουν το πεπόνι χειρονακτικά κάθε μέρα, καθαρίζουν τη φλούδα, ρυθμίζουν το φως, ελέγχουν θερμοκρασία και υγρασία με ακρίβεια. Τα πιο άψογα πεπόνια πωλούνται σε δημοπρασίες. Το 2019, ένα ζεύγος πεπονιών Γιουμπάρι πωλήθηκε για $45.000 σε ετήσια δημοπρασία στο Σάππορο. Οι αγοραστές ήταν αλυσίδα σούπερ μάρκετ, όχι για να τα πουλήσουν, αλλά για διαφημιστική χρήση. Το πεπόνι Γιουμπάρι είναι συμμετρικό, γλυκύτατο, με βελούδι νυφή και με γεύση φρουτένιας καραμέλας. Δεν τρώγεται φέτα-φέτα, κόβεται σαν κόσμημα. Ο κριτικός τροφίμων Χιρόμι Νακαμούρα είπε «Όταν κόβεις ένα γιουμπάρι, δεν μυρίζει πεπόνι. Μυρίζεις Ιαπωνία, πειθαρχία, τελειότητα, σεβασμό». Οι τροφές αυτές είναι ακριβές, ναι, αλλά όχι επειδή είναι σπάνιες μόνο. Είναι το αποτέλεσμα παραδόσεων, ιεροτελεστιών και πολιτισμών που επέδυσαν στη γεύση όχι για επιβίωση, αλλά για εμπειρία. Σε ένα κόσμο που τρέχει, κάποιοι ακόμα σκύβουν στο χώμα για να βρουν την τρούφα, για να μαζέψουν το κρόκο ή να χαϊδέψουν ένα πεπόνι για να το μεγαλώσουν σωστά. Όλα αυτά δημιουργούν κουλτούρες, παραδόσεις και έθιμα. Και αυτά αξίζουν πιο πολύ και από χρυσάφι.